Εδώ να πούμε ότι την επόμενη εβδομάδα θα σας παρουσιάσουμε περισσότερα πλάνα και ομιλίες που έγιναν κατά τη διάρκεια του τριήμερου συνεδρίου. Τώρα όμως ας περάσουμε στο επόμενο μας θέμα. Την 5η 11 Νοεμβρίου έγινε διάλεξη στο Ελληνικό Κέντρο από την Επίτροπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα εκπαίδευσης, πολιτισμού, πολυγλωσίας και νεολαίας κυρίας Ανδρούλας Βασιλείου. Ο τίτλος ήταν «The Role of the Education in Today's Knowledge-Based Society», αλλά και με κύριο θέμα τους φοιτητές και τους νεαρούς απόφοιτους, η κυρία Βασιλείου μίλησε για τα διάφορα προγράμματα Erasmus, αλλά και για τα ωφελήματα που δίνονται στους Ευρωπαίους φοιτητές. Στη διάλεξη παρευρέθηκε αρκετός κόσμος, μεταξύ αυτών ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος κ. Γρηγόριος, ο Γενικός Πρόξενος της Κύπρου κ. Γιώργος Γεωργίου, ο Προϊστάμενος της ΚΕΑ του Ηνωμένου Βασίλειου κ. Σάββας Παυλίδης και πολλοί άλλοι. Χαιρετισμό στην εκδήλωση απίφθινε η Διευθύντρια του Ελληνικού Κέντρου, κυρία Αγάθα Καλησπέρα. Ενώ μία σύντομη ομιλία σχετικά με το βιογραφικό της κυρίας Ανδρούλας Βασιλείου έκανε ο κύριος Πέτρος Πετρίδης. Η κυρία Βασιλείου μίλησε ακόμη για την οικονομική κρίση και για το πρόβλημα της ανεργίας πολλών νεαρών στη σημερινή εποχή, αλλά δεν δίστασε να σχολιάσει το σημαντικό ρόλο που έχει εκπαίδευση στην κοινωνία και πως η μόρφωση αποτελεί σημαντικό κριτήριο για όλους. Η εκπαίδευση πρέπει να δυναμώσει, πρόσθεσε, και γι' αυτό το λόγο υπάρχουν πολλές μορφές για να το επιδιώξουμε. Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα από τη διάλεξή της. Today, Europe must make the leap to becoming a truly knowledge-based society. And by this I mean a society that uses the knowledge and skills of its citizens to drive innovation, entrepreneurship, and dynamism that will fuel our prosperity in a global world. The key to unlocking this potential is, of course, education. It is a message that this community understands very well. Anyone starting life in a new country sees very clearly how education empowers people, how education is the key that unlocks the doors of opportunity. Education not only unlocks opportunity for individuals, but for the whole society. In the words of Aristotle, the fate of empires depends on the education of youth. And to use a more recent quote, I would add also that in a recent interview, our fellow countryman and Nobel Prize winner Dr. Pissarides has also highlighted the critical role of higher education in improving unemployment rates. Ladies and gentlemen, dear friends, I would like to develop this idea with you to discuss how education must aim for the heights of excellence to drive innovation and smart growth. As education, especially higher education, becomes more international, students and professors are more ready than ever to study or work abroad. We must ensure that European education retains and strengthens its global reputation for excellence. But I also want to underline that excellence in education does not mean exclusiveness. Education includes many forms of learning, and we must draw on them all to give every young person a decent start in life. And let me start with higher education. Europe is renowned for its universities. But in fact, we do not send as many of our young people into higher education as our competitors do. Only one in three young Europeans has a university degree. But this rises to 40% in the USA and 50% in Japan. The member states, with Commission support, have therefore agreed a Europe-wide target to bring the share of university graduates up to 40% by the year 2020. We simply cannot keep up without universities that help young people to be innovative and creative, to be competent in new knowledge, and to develop the high levels of skills to match the technological changes sweeping through the world of work. Universities also have a responsibility to society as a whole. The fruits of education should be shared for the benefit of all, transforming knowledge into sustainable economic and social development and prosperity.
Μετά το τέλος της διάλεξης, η κυρία Ανδρούλα Βασιλείου απάντησε σε ερωτήσεις των παρευρισκομένων σχετικά για τα προγράμματα στα ελληνικά παροικιακά σχολεία, καθώς και για άλλα που αφορούν τους μαθητές και την οικονομική κρίση. Η κυρία Βασιλείου μίλησε αποκλειστικά στην κάμερα του Hellenic TV και σε συνεργάτη του σταθμού μας, Ιωάννα Βικεντίου. Ας παρακολουθήσουμε τώρα τη συνέντευξη που μας έδωσε. Το πρόγραμμα σας είναι πολύ μεγάλο, αλλά θα ήθελα να σας ρωτήσω τι προγράμματα υπάρχουν για τα ελληνικά σχολεία της παροικίας μας συγκεκριμένα. Ναι, δυστυχώς δεν έχουμε προγράμματα τα οποία είναι εξειδικευμένα για το Α ή Β σχολείο. Αλλά για ειδικά προγράμματα τα οποία, παραδείγματος χάρη για την γλώσσα, την ελληνική γλώσσα, ή τα ήθη και τα έθιμα τα ελληνικά ή τα κυπριακά, νομίζω ότι μπορείτε να βρείτε ανάλογες οργανώσεις ή σχολεία από άλλες δύο χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συνεργαστείτε μαζί τους να κάνετε μία αίτηση, τότε μπορεί τότε να έχετε πιθανότητα να πάρετε κάποια βοήθεια για να μπορέσετε να κάνετε τέτοια προγράμματα. Αλλά δεν δίδουμε βοήθεια οικονομική για ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα από μόνο του. Αναφορικά με το γενικό πρόβλημα της εγκατάλειψης των σχολείων από νεαρούς μαθητές και κυρίως όσον αφορά τα ελληνικά σχολεία, η κυρία Βασιλείου ανέφερε σημαντικές λύσεις τις οποίες θα προτείνει στο μέλλον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να σας πω, αυτό το πρόβλημα της εγκατάλειψης των σχολείων από τα νεαρά παιδιά είναι γενικό πρόβλημα στην Ευρώπη. Έχουμε 1 στα 7 παιδιά φεύγουν από το σχολείο πριν ακόμη τελειώσουν τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Και έτσι προτίθεται η Ευρωπαϊκή Ένωση του χρόνου να πάρει μια πρωτοβουλία για να βοηθήσει τις χώρες μέλη πώς να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα των early school leavers, όπως τους λέμε, αυτούς τα παιδιά που εγκαταλείπουν το σχολείο. Διότι πρέπει να δώσουμε σε αυτά τα παιδιά μια δεύτερη ευκαιρία. Όχι κατά ανάγκη να πάνε πίσω στο σχολείο ή να πάνε στο πανεπιστήμιο, αλλά με να μάθουν μια τέχνη, με να πάρουν ορισμένα skills τα οποία χρειάζονται στη ζωή για να μπορέσουν να βρουν εργασία και να μπορέσουν να κάνουν τη ζωή τους. Του χρόνου θα έχουμε μια τέτοια πρωτοβουλία. Τέλος, σχετικά με την οικονομική κρίση και μέσω των δικών της εμπειριών, η κυρία Βασιλείου έστειλε το δικό της μήνυμα στην παροικία μας. Το μήνυμα το οποίο θέλω να δώσω, ιδιαίτερα μετά την οικονομική κρίση που έχουμε περάσει και που συνεχίζει ακόμα να περνούμε, θα ήθελα να δώσω το μήνυμα στα παιδιά της παροικίας ότι η μόρφωση είναι το πρώτο των αγαθών. Πρέπει να προσπαθήσουν να μορφωθούν όσο καλύτερα μπορούν, αλλά ταυτόχρονα να πάρουν και γνώσεις όχι από το σχολείο, αλλά με το να είναι δραστήρια σε διάφορες οργανώσεις. Έχουμε ωραία προγράμματα για ανταλλαγή επισκέψεων με άλλες χώρες, ούτως ώστε να εμπλουτίσουν τις εμπειρίες τους από άλλες χώρες. Και επίσης πάρα πολύ σημαντικό να προσπαθήσουν να μάθουν και ξένες γλώσσες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι θα τους δώσει ένα διαβατήριο για να μπορέσουν να πετύχουν σε όλον αυτόν το οικοδόμημα που λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση. Το τελευταίο μας θέμα για απόψε αφορά την έκθεση τουρισμού με τίτλο World Travel Market. Σε αυτή λοιπόν την έκθεση έκαναν φέτος αισθητή την παρουσία τους η Ελλάδα και η Κύπρος, αφού την περασμένη εβδομάδα είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε συνεντεύξεις, αλλά να δούμε και πλάνα από τις επισκέψεις των Υπουργών Τουρισμού της Κύπρου και της Ελλάδας σε διάφορα περίπτερα. Όπως σας είχαμε αναφέρει και προηγουμένως, απόψε θα παρακολουθήσουμε περισσότερες συνεντεύξεις και δηλώσεις από άλλους σημαντικούς συμμετέχοντες που παρευρέθηκαν εκεί και μίλησαν στην κάμερα του Hellenic TV. Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη που μας έδωσε στην κάμερα του Hellenic TV ο κύριος Μάτσικος, Γενικός Διευθυντής Ξενοδοχειακών Μονάδων στη Ρόδο, αλλά και Πρόεδρος του Συλλόγου Ξενοδοχείων της Ρόδου. Είστε ο Γενικός Διευθυντής στον Atrium Hotel στη Ρόδο. Μάλιστα, είμαι ο Γενικός Διευθυντής στον Atrium Hotel στη Ρόδο και συμπτωματικά είμαι ο Πρόεδρος του Συλλόγου Διευθυντών Ξενοδοχείων της Ρόδου. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο, μου λέτε τώρα. Αν και το γνωρίζω από παλιά, αλλά εντάξει, αφού σας συνεχίζετε και έχετε ξαναβγεί σαν πρόεδρος, σημαίνει ότι είστε αξιόλογος άνθρωπος για να προσφέρετε τα καλύτερα στη Ρόδο. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Προσπαθώ πάντα για το καλό του ξενοδοχείου, αλλά και πάρα πολύ για το καλό του τόπου της Ρόδου, του ωραίου μας νησιού. Η Ρόδος είναι ένα ξεχωριστό νησί που οι Κύπροι πάντα είναι εκεί και απολαμβάνονται στις διακοπές τους το καλοκαίρι και γενικά το χειμώνα.
Θέλω να μου σχολιάσετε ένας τουρίστας, ο οποίος έρχεται από την Ευρώπη, τι θα μπορούσε να συναντήσει στη Ρόδο και ώστε να περάσει ωραία, να τον πείσετε να ξανάρθει. Εκτός από τον ήλιο και τη θάλασσα, το οποίο είναι γνωστό ότι υπάρχει στην Ελλάδα και στην Κύπρο, είναι η πατροπαράδοτη φιλοξενία, οι πολλές καλές παροχές υπηρεσιών στα ξενοδοχεία. Έχουν αναβαθμιστεί τα τελευταία χρόνια τα ξενοδοχεία της Ρόδου. Υπάρχουν τώρα πάρα πολλά πεντάστερα και το σημαντικό είναι ότι έχουν βελτιωθεί και οι τιμές και υπάρχει πια μια πολύ καλή προσφορά ποιότητος σε πολύ καλή τιμή. Το Atrium Hotels, η αλυσίδα σας, τι είναι αυτό που προσφέρει σε έναν τουρίστα ώστε να περάσει καλά στα ξενοδοχεία σας? Υψηλές παροχές σε πολύ λογική τιμή και μάλιστα έχουμε το σλόγγαν μας ότι είναι Atrium Hotels στη Ρόδο, ένα νησί με τρεις προορισμούς, διότι τα τρία ξενοδοχεία βρίσκονται σε τρεις διαφορετικές περιοχές. Είναι διαφορετικό στυλ αρχιτεκτονική και παροχής υπηρεσιών αναβαθμισμένες και στα τρία. Το ένα προσφέρει προς τις οικογένειες υπηρεσίες, το άλλο είναι για τους νεόνυφους και για τα honeymoon, τα ζευγάρια στην Νότια Ρόδο, και το άλλο, το καινούριο, το οποίο θα λειτουργήσει φέτος, είναι στην πόλη και προσφέρεται περισσότερο για αυτούς που θέλουν λίγες μέρες την πολυτέλεια κοντά στην πόλη της Ρόδου. Αυτά που είναι έξω από την πόλη, πού βρίσκονται? Το ένα είναι κοντά στη Λίδο και το άλλο είναι στην Νότια Ρόδο, κοντά στο Πρασονήσι, που εκεί περισσότερο έχουμε και πολλούς ντόπιους πελάτες λόγω της απόστασης από την πόλη της Ρόδου. Ποια είναι τα μηνύματα που έχετε εισπράξει εδώ στην έκθεση, στο World Travel Market, στην τρίτη μέρα? Μπορώ να πω ότι είναι θετικά. Βέβαια, η Ρόδος, παρόλο την κρίση που υπήρχε και την μείωση που υπήρχε προς την Ελλάδα, η Ρόδος κατόρθωσε μαζί με την ΚΟ να έχουμε ένα θετικό πρόσημο της τάξης του 7% αύξηση τουριστών στο νησί της Ρόδου. Πιστεύουμε ότι και την επόμενη χρονιά θα έχουμε έστω και μια μικρή αύξηση στον νησί μας στη Ρόδο. Δηλαδή φέτος πήγατε καλά? Δόξα τω Θεώ πήγαμε καλά, τουλάχιστον σε κόσμο είχαμε αρκετό. Τώρα στα έσοδα, εκεί είναι κάποιο άλλο θέμα το οποίο μπορεί να συζητηθεί. Θα ήθελα να μου μιλήσετε λίγο για τη Ρόδο. Τι θα μπορούσε κάποιος, κάνοντας μια βόλτα, ένα γύρο στη Ρόδο, τι θα μπορούσε να δει? Από ό,τι γνωρίζω, έχετε και τις πεταλούδες ακόμη. Υπάρχουν πεταλούδες? Βεβαίως υπάρχουν ακόμη οι πεταλούδες, υπάρχουν οι αρχαιολογικοί χώροι. Υπάρχει καταρχάς η παλιά πόλη της Ρόδου, η οποία είναι διατηρηταία και είναι μία από τις μεγαλύτερες κατοικήσιμες παλιές πόλεις προστατευόμενη από την UNESCO. Υπάρχει η Λίδος, υπάρχει η αρχαία Κάμηρος, υπάρχει οι πεταλούδες όπως είπατε κι εσείς, υπάρχει ακόμη το πράσινο, αρκετό πράσινο. Υπάρχει το Πρασονήσι στην Νότια Ρόδο, το οποίο είναι μία από τις καλύτερες θαλάσσιες περιοχές για windsurfing στον κόσμο. Έχει βραβευτεί η παραλία αυτή, όπως επίσης ο κόλπος των Τριαντών, που εκεί για windsurfing προσφέρεται, είναι η ιδανική περιοχή. Κύριε Ματσίνκο, ευχαριστούμε για τη συνέντευξη που μας δώσατε σήμερα. Σας ευχόμαστε καλή επιστροφή, σας ευχόμαστε καλές επιτυχίες και η νέα τουριστική περίοδος να είναι πραγματικά για τη Ρόδο η καλύτερη. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό χειμώνα, καλές δουλειές και καλή αντάμωση σε κάποια άλλη έκθεση. Εμείς η ομάδα του Hellenic Television και του τουριστικού τύπου θα είμαστε μαζί σας. Όποτε μας χρειάζεται, να σας βοηθάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Και πάλι καλό χειμώνα, καλές δουλειές. Ευχαριστώ.